Η Κυριακή των Βαΐων είναι μία από τις πιο όμορφες και πιο συμβολικές ημέρες σε ολόκληρη τη ζωή της Εκκλησίας. Είναι η στιγμή που ο Χριστός εισέρχεται στα Ιεροσόλυμα και γίνεται δεκτός ως βασιλιάς, με κλαδιά στα χέρια, με επεφημίες, με χαρά, με ένα πλήθος που τον αναγνωρίζει, έστω και εκείνη τη στιγμή, ως αυτόν που έρχεται στο όνομα του Κυρίου. Όλα εκείνη την ημέρα φαίνονται να δείχνουν προς τη νίκη, προς τη δόξα, προς ένα θρίαμβο που φανερώνεται μπροστά στα μάτια όλων. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος μας δίδασκε ότι αν κοιτάξουμε μόνο αυτή την εξωτερική εικόνα, θα χάσουμε ακριβώς αυτό που η ημέρα αυτή έχει πιο σημαντικό. Γιατί η Κυριακή των Βαΐων δεν είναι απλώς μια γιορτή χαράς. Είναι μια ημέρα που αποκαλύπτει την αλήθεια της ανθρώπινης καρδιάς. Δείχνει πώς είναι δυνατόν να βρίσκεσαι κοντά στον Χριστό και παρόλα αυτά να μην παραμείνεις μαζί Του. Δείχνει πως είναι δυνατόν να Τον αναγνωρίζεις, να Τον υμνείς, να συγκινείσαι και λίγες ημέρες μετά να απομακρύνεσαι, να ψυχραίνεσαι ή ακόμα και να Τον απορρίπτεις. Και γι' αυτό αυτή η ημέρα πρέπει να βιωθεί με μεγάλη προσοχή, γιατί δεν μιλά μόνο για εκείνο το πλήθος στα Ιεροσόλυμα. Μιλά για τον καθένα από εμάς. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι οι εορτές της Εκκλησίας δεν είναι απλώς αναμνήσεις κάποιου γεγονότος που έγινε στο παρελθόν, αλλά ζώσες πραγματικότητες που γίνονται παρούσες τώρα μπροστά μας και που ζητούν πραγματική απάντηση από την πλευρά μας. Αυτό σημαίνει ότι η Κυριακή των Βαΐων δεν είναι απλώς η είσοδος του Χριστού στα Ιεροσόλυμα πριν από 2.000 χρόνια. Είναι ο τρόπος που ο Χριστός εισέρχεται σήμερα στη ζωή του καθενός. Είναι ο τρόπος που ο καθένας τον δέχεται, όχι μόνο με χειρονομίες, αλλά με την ίδια του τη ζωή. Και εδώ αρχίζει το πιο σοβαρό σημείο, γιατί δεν αρκεί να κρατάς κλαδιά, δεν αρκεί να συμμετέχεις, δεν αρκεί να είσαι παρόν. Το ζήτημα είναι τι υπάρχει στην καρδιά, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά. Γι' αυτό οι διδασκαλίες του Αγίου Παϊσίου για αυτή την ημέρα είναι βαθιές και ταυτόχρονα πολύ άμεσες. Δεν κοιτούσε μόνο το γεγονός, αλλά αυτό που το γεγονός αποκαλύπτει. Έβλεπε στην ταπείνωση του Χριστού ένα κάλεσμα να φύγουμε από τον εγωισμό. Έβλεπε στην αλλαγή του πλήθους ένα προειδοποιητικό μήνυμα για την αστάθεια της πίστεως. Έβλεπε στα κλαδιά μια πρόσκληση για πραγματικό πνευματικό αγώνα και έβλεπε σε αυτή την ημέρα την αρχή ενός δρόμου που περνά αναγκαστικά από τον Σταυρό πριν φτάσει στην Ανάσταση. Και ίσως αυτό ακριβώς είναι που λείπει περισσότερο όταν πολλοί ζουν την Κυριακή των Βαΐων. Υπάρχει συμμετοχή, υπάρχει παράδοση, υπάρχει χειρονομία, αλλά όχι πάντα συνείδηση του τι σημαίνει όλο αυτό. Δεν υπάρχει πάντα η ειλικρινής εξέταση της δικής μας ζωής. Δεν υπάρχει πάντα η απόφαση να ζήσουμε αυτό που γιορτάζουμε. Και γι' αυτό ο Άγιος Παΐσιος επέμενε ότι αυτή η ημέρα πρέπει να βιωθεί με αλήθεια. Γιατί δεν είναι μόνο ένα όμορφο ξεκίνημα, είναι η αρχή ενός απαιτητικού δρόμου. Σήμερα θα κοιτάξουμε 4 διδασκαλίες που ο Άγιος Παΐσιος ξεχώριζε για την Κυριακή των Βαΐων, εφαρμοσμένες στην πραγματική ζωή, σε αυτό που ο καθένας ζει καθημερινά. Γιατί αυτή η ημέρα δεν ρωτάει μόνο αν ήσουν παρόν. Ρωτάει πώς δέχτηκες τον Χριστό, με ποια διάθεση, με ποια ειλικρίνεια, με ποια σταθερότητα. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η τελευταία διδασκαλία είναι ακριβώς αυτή που δείχνει γιατί τόσοι άνθρωποι δεν καταφέρνουν να ζήσουν την αληθινή χαρά του Πάσχα, ακόμα κι αν είναι παρόντες σε όλες τις στιγμές. Και πριν συνεχίσουμε, γράψε εδώ στα σχόλια: θέλω να δεχτώ το Χριστό πραγματικά αυτή την Κυριακή των Βαΐων. Αυτή η απλή φράση μπορεί ήδη να είναι η αρχή μιας διαφορετικής απόφασης. Ο πρώτος λόγος που μας αφήνει ο Άγιος Παΐσιος για την Κυριακή των Βαΐων είναι ίσως ένας από τους πιο άβολους, αλλά και ένας από τους πιο απαραίτητους. Κοιτούσε εκείνο το πλήθος που δεχόταν τον Χριστό με χαρά, που φώναζε «Οσανά», που τον αναγνώριζε ως βασιλιά και έβλεπε εκεί έναν καθρέφτη της ανθρώπινης καρδιάς. Γιατί το ίδιο εκείνο πλήθος λίγες ημέρες μετά θα έμενε σιωπηλό μπροστά στην αδικία ή ακόμα και θα συμμετείχε στο φώναγμα «Σταύρωσον αυτόν».
Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι το πρόβλημα δεν ήταν μόνο σε εκείνο το πλήθος του παρελθόντος. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η ίδια αστάθεια μπορεί να υπάρχει μέσα σε κάθε άνθρωπο. Αυτό αποκαλύπτει κάτι πολύ σοβαρό. Είναι δυνατόν να αρχίσεις καλά και να μην παραμείνεις. Είναι δυνατόν να πλησιάσεις τον Θεό με ενθουσιασμό, με συγκίνηση, με ζέση και μετά να ψυχρανθείς, να αποθαρρυνθείς, να απομακρυνθείς. Είναι δυνατόν να ζεις στιγμές έντονης πίστεως όταν όλα πάνε καλά, όταν υπάρχει παρηγοριά, όταν υπάρχει απάντηση, όταν υπάρχουν σημεία και μπροστά στη δυσκολία να χάσεις τη σταθερότητα, να χάσεις την επιμονή, να χάσεις την πορεία. Και ακριβώς αυτό αποκαλύπτει η Κυριακή των Βαΐων με μεγάλη σαφήνεια. Δείχνει ότι δεν κάθε πνευματική χαρά είναι βαθιά, δεν κάθε συγκίνηση είναι πίστη, δεν κάθε αρχή είναι εγγύηση συνέχειας. Ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιούσε ότι μια πίστη που βασίζεται μόνο σε αυτό που νιώθουμε είναι μια εύθραυστη πίστη, γιατί τα συναισθήματα αλλάζουν, ο ενθουσιασμός περνά, η συγκίνηση μειώνεται. Και όταν αυτό συμβαίνει, αν η πίστη δεν είναι ριζωμένη σε κάτι βαθύτερο, αρχίζει να κλονίζεται. Ο άνθρωπος που χθες ήταν κοντά, σήμερα απομακρύνεται. Ο άνθρωπος που χθες προσευχόταν εύκολα, σήμερα βρίσκει δυσκολία. Ο άνθρωπος που χθες έλεγε ότι εμπιστεύεται, σήμερα ανησυχεί. Και σιγά σιγά, χωρίς να το αντιληφθεί, η καρδιά αλλάζει πορεία. Και αυτό έχει άμεση σχέση με τον δρόμο της Μεγάλης Εβδομάδας. Γιατί η Κυριακή των Βαΐων είναι μόνο η αρχή, είναι η είσοδος. Αλλά λίγο μετά έρχονται οι δύσκολες ημέρες. Έρχεται η σιωπή, έρχονται οι δοκιμασίες, έρχονται οι στιγμές που ο Θεός φαίνεται να μην απαντά. Έρχονται οι καταστάσεις που δεν κατανοούνται. Και ακριβώς εκεί αποκαλύπτεται αν η πίστη είναι αληθινή ή απλώς επιφανειακή. Εκείνο το πλήθος παρέμεινε όσο όλα φαίνονταν ένδοξα, αλλά όταν ο δρόμος άλλαξε, όταν εμφανίστηκε ο Σταυρός, όταν η κατάσταση έπαψε να είναι άνετη, πολλοί δεν παρέμειναν. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι αυτό πρέπει να μας οδηγήσει σε μια πολύ σοβαρή ερώτηση. Η πίστη μου παραμένει όταν όλα αλλάζουν, γιατί δεν αρκεί να δεχτείς το Χριστό με χαρά. Πρέπει να παραμείνεις μαζί Του όταν ο δρόμος απαιτεί πιστότητα. Δεν αρκεί να ψάλεις «Οσανά». Πρέπει να μην απομακρυνθείς όταν έρχεται η στιγμή του Σταυρού και γι' αυτό επέμενε στην εγρήγορση. Όχι μια εγρήγορση βασισμένη στον φόβο, αλλά μια συνεχή προσοχή στην ίδια την καρδιά. Να αντιλαμβάνεσαι πότε η πίστη αρχίζει να εξαρτάται υπερβολικά από αυτό που νιώθουμε. Να αντιλαμβάνεσαι πότε η πνευματική ζωή αρχίζει να ταλαντεύεται ανάλογα με τις συνθήκες. Να αντιλαμβάνεσαι πότε η σχέση με τον Θεό γίνεται ασταθής. Πριν από το Πάσχα, αυτή είναι μία από τις πιο σημαντικές ερωτήσεις που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου. Η πίστη μου εξαρτάται από αυτό που νιώθω. Ή παραμένει ακόμα και όταν δεν νιώθω τίποτα. Γιατί η Ανάσταση δεν είναι μόνο χαρά. Είναι καρπός ενός δρόμου που περνά από τον Σταυρό, από την επιμονή και από την πιστότητα. Και όταν η πίστη μαθαίνει να παραμένει, ακόμα και χωρίς συγκίνηση, ακόμα και χωρίς σημεία, ακόμα και χωρίς ευκολία, συμβαίνει κάτι πολύ βαθύ. Η σχέση με τον Θεό γίνεται πιο πραγματική, πιο σταθερή, πιο αληθινή. Η ψυχή πάβει να εξαρτάται από στιγμές και αρχίζει να ζει μια σταθερότητα που δεν σπάει εύκολα. Η Κυριακή των Βαΐων αρχίζει με χαρά, αλλά ήδη δείχνει προς τον Σταυρό. Και ο Άγιος Παΐσιος μας διδάσκει ότι ο αληθινός μαθητής δεν είναι αυτός που απλώς αρχίζει καλά, αλλά αυτός που παραμένει μέχρι το τέλος. Και ίσως αυτή είναι η πιο σημαντική απόφαση για αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο να δεχτείς τον Χριστό σήμερα, αλλά να αποφασίσεις να παραμείνεις μαζί Του τις ημέρες που έρχονται. Ο δεύτερος λόγος του Αγίου Παϊσίου για την Κυριακή των Βαΐων μας οδηγεί να κατανοήσουμε κάτι που αλλάζει εντελώς τον τρόπο που ζούμε αυτή την ημέρα. Έλεγε ότι οι εορτές της Εκκλησίας δεν είναι απλώς αναμνήσεις γεγονότων που έμειναν στο παρελθόν.
Είναι ζώσες πραγματικότητες που συμβαίνουν τώρα μπροστά μας και που ζητούν πραγματική απάντηση από εμάς. Αυτό σημαίνει ότι η Κυριακή των Βαΐων δεν είναι απλώς η ανάμνηση της εισόδου του Χριστού στα Ιεροσόλυμα πριν από 2.000 χρόνια. Είναι ο τρόπος που ο Χριστός εισέρχεται σήμερα στη ζωή του καθενός. Είναι ο τρόπος που ο καθένας τον δέχεται όχι μόνο με χειρονομίες, αλλά με αυτό που είναι διατεθειμένος να προσφέρει. Και εδώ μπαίνει μια λεπτομέρεια που πολλοί αφήνουν να περάσει χωρίς να την προσέξουν. Στην Κυριακή των Βαΐων κρατάμε τα κλαδιά, συμμετέχουμε στην ακολουθία, παρακολουθούμε τα πάντα με σεβασμό και προσοχή. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιούσε ότι αν αυτή η χειρονομία μείνει μόνο σε αυτό, χάνει το βαθύτερο νόημά της. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι η ίδια η χειρονομία, αλλά το να την περιορίσουμε σε κάτι μόνο εξωτερικό, μόνο συμβολικό, μόνο παραδοσιακό. Ο άνθρωπος κρατά τα κλαδιά, συμμετέχει, αλλά δεν ρωτά τι σημαίνει αυτό πραγματικά στη δική του ζωή. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι όταν λαμβάνουμε τα κλαδιά, ο χριστιανός πρέπει να ρωτήσει «Τι προσφέρω εγώ στο Χριστό?» Γιατί αυτά τα κλαδιά δεν είναι απλώς φύλλα στα χέρια. Αντιπροσωπεύουν κάτι πολύ μεγαλύτερο. Αντιπροσωπεύουν νίκη, αλλά όχι μια οποιαδήποτε νίκη. Αντιπροσωπεύουν τη νίκη πάνω σε αυτό που μέσα στη δική μας ζωή χρειάζεται ακόμα να μεταμορφωθεί. Αντιπροσωπεύουν την πραγματική προσπάθεια ενάντια στα πάθη, ενάντια στις συνήθειες που μας απομακρύνουν από το Θεό, ενάντια σε αυτό που εξασθενεί την ψυχή. Και ταυτόχρονα αντιπροσωπεύουν την άνθηση των αρετών, αυτό που αρχίζει να μεγαλώνει όταν ο άνθρωπος αποφασίζει να ζήσει πιο συνειδητά, πιο εγρήγορα, πιο πιστά. Αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που ζούμε αυτή την ημέρα, γιατί το κέντρο μετακινείται από αυτό που κάνουμε σε αυτό που πραγματικά ζούμε. Το κλαδί πάβει να είναι ένα αντικείμενο και γίνεται ένα σημάδι. Ένα σημάδι ενός αγώνα που συμβαίνει, μιας απόφασης που παίρνετε, ενός δρόμου που αναλαμβάνετε. Και αυτό συνδέεται άμεσα με τον δρόμο της Μεγάλης Εβδομάδας, γιατί δεν έχει νόημα να δεχτείς τον Χριστό με κλαδιά στα χέρια, αν στη δική σου ζωή δεν προσφέρεις τίποτα πραγματικά. Δεν έχει νόημα να συμμετέχεις στην ακολουθία, αν δεν υπάρχει πραγματική κίνηση αλλαγής. Ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι ο Θεός δεν κοιτάζει μόνο τις χειρονομίες, αλλά αυτό που υπάρχει πίσω από αυτές. Και όταν η χειρονομία δεν αντιστοιχεί στη ζωή, χάνει τη δύναμή της. Γι' αυτό η Κυριακή των Βαΐων γίνεται στιγμή αλήθειας. Μια στιγμή που ο καθένας μπορεί να ρωτήσει με ειλικρίνεια ποια είναι τα δικά μου κλαδιά, τι προσφέρω. Υπάρχει κάποιο πάθος που προσπαθώ να νικήσω. Υπάρχει κάποια αρετή που προσπαθώ να καλλιεργήσω. Υπάρχει πραγματική προσπάθεια στην πνευματική μου ζωή ή όλα μένουν μόνο στο επίπεδο της παράδοσης. Γιατί το Πάσχα δεν ζει μόνο με συμμετοχή. Ζει με προσφορά. Και η Κυριακή των Βαΐων ήδη το δείχνει αυτό. Δεν είναι μόνο η είσοδος του Χριστού. Είναι η αρχή μιας παράδοσης. Και όταν εμφανίζεται αυτή η συνείδηση, κάτι αλλάζει. Ο άνθρωπος πάβει να ζει τις ακολουθίες ως κάτι εξωτερικό και αρχίζει να συμμετέχει πραγματικά. Κάθε χειρονομία αποκτά νόημα. Κάθε στιγμή γίνεται πιο βαθιά. Κάθε απόφαση αρχίζει να έχει βάρος. Και ίσως αυτή είναι η πιο σημαντική ερώτηση για αυτό το σημείο. Αν σήμερα κρατάς τα κλαδιά, τι αντιπροσωπεύουν στη ζωή σου? Γιατί ο Άγιος Παΐσιος μας διδάσκει ότι το αληθινό κλαδί δεν βρίσκεται στο χέρι. Βρίσκεται σε αυτό που αποφασίζεις να μεταμορφώσεις. Ο τρίτος λόγος του Αγίου Παϊσίου για την Κυριακή των Βαΐων είναι ένας από τους πιο σιωπηλούς, αλλά και ένας από τους πιο βαθιούς. Μας καλεί να κοιτάξουμε με προσοχή μία λεπτομέρεια που πολλές φορές περνά απαρατήρητη, τον τρόπο που ο Χριστός εισέρχεται στα Ιεροσόλυμα. Όλα εκείνη τη στιγμή έδειχναν προς τη δόξα, προς την αναγνώριση, προς την επευφημία. Το πλήθος τον δεχόταν ως βασιλιά, άπλωνε κλαδιά, γιόρταζε, εξύψωνε. Αλλά στο κέντρο όλων αυτών υπήρχε ένας αντίθεση που αποκαλύπτει την καρδιά του ίδιου του Χριστού.
δεν εισέρχεται σε άλογο πολέμου, δεν εισέρχεται με σημεία ανθρώπινης δύναμης, εισέρχεται καβάλα σε ένα μικρό γαϊδουράκι, ένα απλό ταπεινό ζώο χωρίς κύρος. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι αυτή η λεπτομέρεια δεν είναι απλώς συμβολική. Είναι ένα άμεσο δίδαγμα για την πνευματική ζωή. Γιατί εκεί, τη στιγμή που ο Χριστός εξυψώνεται, εκείνος επιλέγει τον δρόμο της ταπείνωσης. Τη στιγμή που θα μπορούσε να παρουσιαστεί με δύναμη, παρουσιάζεται με απλότητα. Τη στιγμή που όλοι τον αναγνωρίζουν, εκείνος δεν υψώνεται, δεν επιβάλλεται, δεν αυτοδοξάζεται. Και αυτό αποκαλύπτει κάτι πολύ σημαντικό. Η αληθινή πνευματική μεγαλοσύνη δεν βρίσκεται σε αυτό που φαίνεται, αλλά στον τρόπο που ο άνθρωπος στέκεται μπροστά σε αυτό που λαμβάνει. Γιατί είναι εύκολο να είσαι ταπεινός όταν κανείς δεν βλέπει, όταν κανείς δεν αναγνωρίζει, όταν κανείς δεν επενεί. Αλλά η πραγματική δοκιμασία της ταπείνωσης έρχεται όταν υπάρχει αναγνώριση, όταν υπάρχει έγκριση, όταν υπάρχει προβολή. Και ακριβώς αυτό τοποθετεί η Κυριακή των Βαΐων μπροστά μας. Το πλήθος αναγνωρίζει τον Χριστό, αλλά ο Χριστός δεν αλλάζει. Παραμένει ο ίδιος. Και ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι αυτό πρέπει να είναι και ο δρόμος όποιου θέλει να ζήσει την πίστη με αλήθεια. Να φύγουμε από τη ματαιοδοξία, από τον εγωισμό, από εκείνη την ανάγκη να είμαστε συνεχώς ορατοί, αναγνωρισμένοι, εκτιμημένοι από τους άλλους. Γιατί ο εγωισμός μπαίνει πολύ ύπουλα. Δεν εμφανίζεται πάντα σε μεγάλες πράξεις. Πολλές φορές εμφανίζεται σε μικρές σκέψεις, σε μικρές αντιδράσεις, σε μικρές προσδοκίες αναγνώρισης. Ο άνθρωπος κάνει κάτι καλό, αλλά περιμένει να γίνει αντιληπτό. Βοηθά, αλλά περιμένει ανταπόδοση. Υπηρετεί, αλλά επιθυμεί να αναγνωριστεί. Και όταν αυτό δεν συμβαίνει, κάτι αλλάζει μέσα του. Αλλά ο Χριστός δείχνει άλλο δρόμο, δέχεται την επευθυμία και παραμένει ταπεινός. Και αυτό συνδέεται βαθιά με τον δρόμο της Μεγάλης Εβδομάδας. Γιατί ο ίδιος εκείνος Χριστός που δέχεται τα κλαδιά, λίγες ημέρες μετά θα απορριφθεί, θα ταπεινωθεί, θα περιφρονηθεί. Και εκείνος παραμένει ο ίδιος. Δεν αλλάζει μπροστά στη δόξα, δεν αλλάζει μπροστά στον πόνο. Παραμένει σταθερός, παραμένει πιστός, παραμένει απλός. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι αυτή η σταθερότητα είναι σημάδι μιας ψυχής που πραγματικά είναι κοντά στον Θεό. Γι' αυτό η Κυριακή των Βαΐων δεν είναι μόνο πρόσκληση να δεχτούμε τον Χριστό. Είναι επίσης πρόσκληση να μάθουμε από Εκείνον, να κοιτάξουμε τη δική μας ζωή και να δούμε πού υπάρχει ακόμα προσκόλληση στη ματαιοδοξία, πού υπάρχει ακόμα ανάγκη έγκρισης, πού υπάρχει εκείνη η σιωπηλή αναζήτηση αναγνώρισης. Γιατί το Πάσχα δεν είναι μόνο νίκη, είναι ένας δρόμος που περνά από την ταπείνωση. Και κανείς δεν φτάνει στην Ανάσταση χωρίς να μάθει να αδειάζει τον εαυτό του. Πριν συνεχίσουμε, αξίζει να κάνουμε μια απλή αλλά πολύ αληθινή ερώτηση. Πώς αντιδρώ όταν αναγνωρίζομαι? Αυτό με φέρνει πιο κοντά στον Θεό? Ή τρέφει κάτι μέσα μου που με απομακρύνει? Γιατί ο Άγιος Παΐσιος μας υπενθυμίζει ότι το αληθινό φως δεν βρίσκεται στο να μας βλέπουν. Βρίσκεται στο να παραμένουμε ταπεινοί, ακόμα και όταν όλοι κοιτούν. Ο τέταρτος λόγος του Αγίου Παΐσιου για την Κυριακή των Βαΐων είναι ίσως ο πιο άμεσος και ταυτόχρονα ο πιο απαιτητικός. Έλεγε ότι δεν μπορείς να χωρίσεις τη χαρά της Ανάστασης από τον δρόμο του Σταυρού. Δεν υπάρχει αληθινό Πάσχα χωρίς Μεγάλη Εβδομάδα βιωμένη με σοβαρότητα. Δεν υπάρχει φως χωρίς να περάσεις πρώτα από τη στιγμή που όλα φαίνονται σκοτεινά. Και ακριβώς γι' αυτό η Κυριακή των Βαΐων, παρά όλη της την ομορφιά, δεν είναι σημείο άφιξης, είναι μόνο η αρχή, είναι η πύλη, είναι η αρχή ενός δρόμου που οδηγεί αναπόφευκτα στη θυσία. Το πλήθος εκείνη την ημέρα έβλεπε μόνο τη δόξα, έβλεπε μόνο την θριαμβευτική είσοδο, έβλεπε μόνο την όμορφη στιγμή, αλλά ο Χριστός ήξερε ακριβώς πού πήγαινε. Κάθε βήμα εκείνης της εισόδου στα Ιεροσόλυμα ήταν ένα βήμα προς το Σταυρό. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι αυτό είναι το σημείο που πολλοί δεν θέλουν να κοιτάξουν.
επιθυμούν τη χαρά, επιθυμούν το φως, επιθυμούν τη νίκη, αλλά αποφεύγουν τον δρόμο που οδηγεί σε αυτήν. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στο γενικό τρόπο ζωής της πίστεως. Εμφανίζεται και στην καθημερινή ζωή. Ο άνθρωπος επιθυμεί ειρήνη, αλλά δεν θέλει να αντιμετωπίσει αυτό που πρέπει να αλλάξει. Επιθυμεί μεταμόρφωση, αλλά αποφεύγει την αναγκαία προσπάθεια. Επιθυμεί να πλησιάσει τον Θεό, αλλά φεύγει από τις καταστάσεις που απαιτούν υπομονή, άρνηση, συγχώρεση, επιμονή. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος δίδασκε ότι ακριβώς αυτές οι μικρές καταστάσεις διαμορφώνουν τον αληθινό πνευματικό δρόμο. Οι μικροί σταυροί, οι αντικσοότητες της καθημερινότητας, οι δυσκολίες που δεν επιλέγουμε, οι καταστάσεις που μας ζητούν υπομονή όταν θα προτιμούσαμε να αντιδράσουμε, οι στιγμές που πρέπει να υπομείνουμε, να σιωπήσουμε, να συγχωρήσουμε, να συνεχίσουμε. Και πολλές φορές αυτοί οι σταυροί φαίνονται μικροί, σχεδόν ασήμαντοι, δεν έχουν εμφάνιση μεγαλείου, δεν τραβούν την προσοχή, αλλά ακριβώς εκεί διαμορφώνεται η καρδιά, γιατί ο σταυρός δεν είναι μόνο πόνος, ο σταυρός είναι επιλογή. Είναι η απόφαση να παραμείνεις πιστός, ακόμα και όταν δεν είναι εύκολο. Είναι η απόφαση να μην φύγεις όταν η κατάσταση απαιτεί σταθερότητα. Είναι η απόφαση να μην σκληρύνεις την καρδιά μπροστά στις δυσκολίες. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι όποιος μαθαίνει να δέχεται αυτούς τους μικρούς σταυρούς με υπομονή, στην πραγματικότητα συμμετέχει στον ίδιο το δρόμο του Χριστού. Όχι θεωρητικά, όχι από απόσταση, αλλά συγκεκριμένα. Αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που ζούμε τη Μεγάλη Εβδομάδα. Γιατί πάβει να είναι μόνο ένας καιρός εορτασμών και γίνεται πραγματικός δρόμος. Ένας δρόμος όπου κάθε ημέρα προσφέρει την ευκαιρία να απαντήσουμε διαφορετικά, να αντιδράσουμε με περισσότερη συνείδηση, να ζήσουμε με περισσότερη αλήθεια. Η Κυριακή των Βαΐων ανοίγει αυτή την πόρτα, μας τοποθετεί μπροστά στον Χριστό που εισέρχεται στα Ιεροσόλυμα γνωρίζοντας ότι ο δρόμος δεν θα είναι εύκολος και μας καλεί να κάνουμε το ίδιο. Να μην αναζητούμε μόνο στιγμές χαράς, αλλά να δεχτούμε και αυτό που απαιτεί παράδοση, γιατί η Ανάσταση δεν συμβαίνει χωρίς να περάσουμε από τον Σταυρό. Και όσο περισσότερο προσπαθεί κανείς να αποφύγει αυτόν τον δρόμο, τόσο πιο επιφανειακή γίνεται η εμπειρία της πίστεως. Αλλά όταν τον δέχεται, όταν τον αναλαμβάνει, όταν ζει με υπομονή και εμπιστοσύνη, κάτι αρχίζει να αλλάζει. Η ψυχή δυναμώνει, η πίστη βαθαίνει, η σχέση με τον Θεό γίνεται πιο πραγματική. Και ίσως αυτό είναι το πιο σημαντικό σημείο για αυτή τη στιγμή. Πώς ζεις τους μικρούς σταυρούς της ζωής σου? Προσπαθείς να τους αποφύγεις με κάθε τρόπο ή μαθαίνεις να τους διασχίζεις με εμπιστοσύνη? Γιατί ο Άγιος Παΐσιος μας υπενθυμίζει ότι δεν είναι μόνο οι μεγάλες στιγμές που μας φέρνουν κοντά στον Θεό. Είναι οι μικρές αποφάσεις επαναλαμβανόμενες κάθε μέρα. Και είναι αυτές που προετοιμάζουν την καρδιά να ζήσει πραγματικά τη χαρά της Ανάστασης. Γιατί το φως του Πάσχα δεν είναι μόνο ορατό. Το φτάνουν εκείνοι που είχαν το θάρρος να βαδίσουν μέχρι εκεί. Αν έφτασες μέχρι εδώ, πιθανότατα δεν ήταν τυχαίο. Κάτι σε αυτόν τον δρόμο μίλησε πιο βαθιά μέσα σου. Ίσως μια φράση, ίσως μια ερώτηση, ίσως ένα σημείο που κατάλαβες ότι πρέπει να κοιτάξεις με περισσότερη προσοχή στη δική σου ζωή. Η Κυριακή των Βαΐων δεν είναι μόνο η αρχή μιας σημαντικής εβδομάδας στο ημερολόγιο. Είναι η αρχή ενός πραγματικού δρόμου, ενός δρόμου που αποκαλύπτει την καρδιά, που ζητά απόφαση, που καλεί σε μια πιο αληθινή πίστη. Σήμερα είδαμε ότι δεν αρκεί να αρχίσεις καλά, πρέπει να παραμείνεις. Είδαμε ότι δεν αρκεί να συμμετέχεις, πρέπει να προσφέρεις. Είδαμε ότι δεν αρκεί να αναγνωρίζεσαι, πρέπει να παραμένεις ταπεινός. Και είδαμε ότι δεν υπάρχει Ανάσταση χωρίς να περάσουμε από το Σταυρό. Αλλά όλα αυτά δεν είναι κατηγορία. Είναι πρόσκληση. Πρόσκληση να ζήσουμε αυτή τη Μεγάλη Εβδομάδα διαφορετικά. Με περισσότερη συνείδηση,
με περισσότερη αλήθεια, με περισσότερη παρουσία μπροστά στον Θεό. Γιατί στο τέλος δεν πρόκειται για το να κάνουμε πολλά πράγματα, πρόκειται για το να επιτρέψουμε να αλλάξει κάτι πραγματικά. Τώρα θέλω να σου αφήσω μια πολύ απλή αλλά πολύ σημαντική ερώτηση. Τι νιώθεις ότι σου ζητά ο Θεός να ζήσεις αυτή τη μεγάλη εβδομάδα? Αν θέλεις, γράψε εδώ στα σχόλια. Θέλω να ζήσω αυτή τη μεγάλη εβδομάδα με αλήθεια. Αυτό το σχόλιο δεν είναι απλώς μια αλληλεπίδραση. Μπορεί να είναι η αρχή μιας απόφασης. Αν αυτό το βίντεο είχε νόημα για σένα, άφησε το like σου. Βοηθά το περιεχόμενο να φτάσει σε άλλους ανθρώπους που ίσως χρειάζονται αυτό το μήνυμα αυτή τη στιγμή. Αν θέλεις να συνεχίσεις να λαμβάνεις περιεχόμενα που εμβαθύνουν στην πίστη, που βοηθούν να ζούμε την πνευματική ζωή με περισσότερη διάβγεια και που φέρνουν τις διδασκαλίες των Αγίων με άμεσο και αληθινό τρόπο, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Ενεργοποίησε και το κουδούνι των ειδοποιήσεων για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο. Και αν ξέρεις κάποιον που επίσης προετοιμάζεται για τη Μεγάλη Εβδομάδα, στείλε του αυτό το βίντεο. Μερικές φορές μια απλή σκέψη μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που κάποιος ζει αυτές τις ημέρες. Ας μην είναι αυτή η Μεγάλη Εβδομάδα απλώς μια ακόμα ακολουθία ημερομηνιών. Ας είναι ένας καιρός αλλαγής, ένας καιρός επιστροφής, ένας καιρός συνάντησης με το Θεό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.